Καλημέρα σε όλους. Θέλω να ξεκινήσω λέγοντας κάτι πάρα πολύ απλό. Αγαπητοί φίλοι, η μουσική δεν είναι θόρυβος. Η μουσική είναι μουσική. Η μουσική συντροφεύει. Στην παρέα, στην οικογένεια, στην πόρτα. Είναι κάτι διαφορετικό. Πάντως δεν είναι θόρυβος. Θόρυβος θα μπορούσε να χαρακτηριστεί για ένα μηχανάκι που έχει μια τυπωμένη εξάσφραση, κάνει ένα εικοφανικό θόρυβο. Όμως, δυστυχώς, στην πόλη μας, ναι, είμαι σίγουρος ότι υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι καταδίδουν και την παραμικρή ενόχληση, γιατί όπως είδαμε εδώ στα δεσιπερόμετρα που έχουμε, αυτή τη στιγμή ένα δεσιπερόμετρο καταγράφει σε 70-75 δεσιπέρ, σε ένα εσωτερικό χώρο. Αυτό λοιπόν υπομορφαίνει μουσικής, ενώ η φωνή μου υπομορφήν να μιλάμε είναι ενοχλητική, άμα ήταν υπομορφή μουσικής δεν θα ήταν ενοχλητική. Αυτό αντιλαμβάνομαι εγώ. Έχουμε λοιπόν ανθρώπους που καταδίδουν και οι μαγαζάτες είναι υποχρεωμένοι να είναι με ένα άγχος εάν πρώτον ξεπεράσουν τα δεσιπέρ, όπως είπε ο κ. Λευτής, ή ξεπεράσουν το χρόνο. Δηλαδή αν είναι 11 η ώρα ή είναι 11 και 20. Ζούμε σε μια πόλη που ζούμε οικονομικά μόνο τον τουρισμό στην ουσία πλέον. Φέτος έχουμε αρκετούς τουρίστες. Όμως δυστυχώς δεν είναι όλοι στο οικονομικό επίπεδο που θα θέλαμε για να μπορέσουν να σπαταλήσουν χρήματα σε όλες τις επιχειρήσεις και να μπορέσουν όλες τις επιχειρήσεις να ζήσουν τους υπόλοιπους 10 μήνες. 2 μήνες στη δουλειά. Δεν είναι παραπάνω. 2 μήνες στη δουλειά. Αύγουστος, Ιούλιος, Αύγουστος. Αυτή είναι η δουλειά μας. Εκεί λοιπόν έχουμε τα εξής δεδομένα τώρα. Υπάρχει ένα νόμος που αναγκαστικά θέλοντας και εμείς τον σεβόμαστε. Αλλά υπάρχει και ο επαγγελματίας, υπάρχει και εκείνος ο οποίος πρέπει να ζήσει στους υπόλοιπους μήνες. Και αυτό πρέπει να το σεβαστούμε. Μέχρι να γίνει, όταν κάνω μια έκκληση τώρα και λεπτά, μέχρι να γίνει η νέα κανονιστική απόφαση, όταν γίνει και αν γίνει και ο Γοδενιού, θα ήθελα να δούμε πώς μπορούμε να εξαντλήσουμε τη αστυνομία στην επιείκεια για να μπορέσουν να λειτουργήσουν επιχειρήσεις. Εμένα με νοιάζει τουριστικά να είναι βιώσιμος ο Άγιος Νικόλαος για 12 μήνες. Που δεν το έχουμε αυτό το προνόμιο. Δεν το έχουμε. Όλοι μας δουλεύουμε για λίγο για να ζήσουμε πολύ. Άρα θα πρέπει ο καθένας εξ ημών να είναι όσο γίνεται επικής προς τους υπολείπους όσον αφορά τα μέτρα τάξης για να μπορέσουν να επιβιώσουν επιχειρήσεις. Αλλιώς θα έχουμε μια πόλη την οποία πόλη θα τη χαρακτηρίζουμε νεκρή και όχι εμείς, αλλά ήδη αυτοί που καταγγέλνουν είναι οι ίδιοι που όταν πιούν οι απόλυτοι ήρεμοι και δεν κουνιέται φίλο που λέμε, τη χαρακτηρίζουν νεκρή. Αυτοί που καταγγέλνουν τη χαρακτηρίζουν στην πόλη μας. Εγώ λοιπόν θα ήθελα να παρακαλέσω την επιείκεια πέρα από κάθε νόμο, αντιλαμβανόμαστε όλοι ότι είστε υποχρεωμένοι να τηρήσετε τον νόμο, σίγουρα, αλλά από την άλλη μεριά εμείς θα πρέπει να στηρίξουμε με κάθε τρόπο ο καθένας εξ ημών τον τόπο, την οικονομία του τόπου για να μπορούμε να απολαμβάνουμε τουλάχιστον ένα βιώσιμο συνολικά έτος. Συγγνώμη για την παρέμβαση που κάνω προς εσάς, αλλά είναι το μόνο που μπορώ να πω, διότι δεν μπορώ να αλλάξω τον νόμο σίγουρα και δεν μπορώ και να δεχτώ ότι μπορούν 11 και 20 οι επιχειρηματίες να πηγαίνουν στο αυτόφορο. Αυτό δεν είναι καλό, σίγουρα δεν είναι καλό, γιατί έχει άσχημο δείχνημα προς τους υπόλοιπους. Δεν μπορούν οι άνθρωποι αυτοί να πάνε για μία νύχτα μέσα επειδή τους ξέφυγε το δεσιπερόμετρο και επειδή φωνάξαν δυνατά και πήγε πάνω από το δεσιπερόμετρο ή ήταν χαμηλά. Ευχαριστώ πολύ.